Γιατί σέρνεσαι στο έδαφος σαν ερπετό? Γιατί είμαι ποτάμι. Μάλλον δεν ξέρεις με ποιον μιλάς. Είμαι το διεθνέστερο ποτάμι του κόσμου. 10 χώρες διασχίζω. Είμαι και σύνορο και όριο. Πόλεμοι έγιναν για τα νερά μου. Μην υπερβάλλεις, ποτάμι. Και εγώ είμαι διεθνές. Γιατί Orient Express? Εσύ πού πας? Εγώ συνήθιζα να πηγαίνω τον κόσμο στην Κωνσταντινούπολη. Ακόμα και στην Αθήνα πήγαινα κάπου. Δυστυχώς, 10 χρόνια πριν μου έκοψαν την ουρά και τώρα συνδέω μόνο το Παρίσι με την Βιέννη. Εσύ, ποτάμι, έχεις πάει ποτέ σου στο Παρίσι? Όχι, ποτέ δεν πήγα και ποτέ δεν θα πάω. Το μέλλον μου είναι ήδη γραμμένο. Είναι χαρακμένο στο έδαφος προς άλλη κατεύθυνση και δεν πρόκειται να σβήσει. Ήταν δική σου επιλογή, ποτάμι. Εσύ και μόνο εσύ χάραξες τον δρόμο σου, σαν και μένα, τον διάσημο Όρσον Welles, που το έγραψα στις ταινίες μου και με καταδίκασα να το ζήσω και να το ξαναζήσω ατέρμονα. Γι' αυτό ψάχνω ακόμα τον τρίτο άνθρωπο. Μα πού να είναι?
Θα μπορούσα να είμαι στην ρόδα της Βιέννης γυρνώντας, στον αέρα στην δεξιά όχθη του Δουνάβη. Θα μπορούσα να είμαι κάτω από την γη χαμένος, στο δίκτυο αποχετεύσεις της Βιέννης. Θα μπορούσα να είμαι όπου θέλω. Αλλά αυτά δεν μας ενδιαφέρουν τώρα. Για σένα μιλάμε, ποτάμι. Για πες μας, πού γεννήθηκες? Σας παρακαλώ, κύριε, μην μου συμπεριφέρεστε σαν άνθρωπο. Είναι αλήθεια. Οι πηγές μου είναι στο μέλανα δρυμό της Γερμανίας και εκβάλλω στον εύξηνο πόντο στη Ρουμανία. Όμως δεν έχω ούτε αρχή ούτε τέλος. Γεννιέμαι και πεθαίνω κάθε μέρα. Ρέω ασταμάτητα. Τι λες τώρα, βρε ποτάμι? Από μένα αρχίζεις, στο φάρο. Σε αντίθεση με τα υπόλοιπα ποτάμια του κόσμου που αρχίζουν στα βουνά, για σένα το χιλόμετρο 0 σου είμαι εγώ. Από μένα μετράς. Φάρε. Δεν μετριούνται όλα σε χιλιόμετρα. Το ξέρεις. Πες μας, πόσο απέχει το κεφάλι σου από την ουρά? Μυρμήγκι, το σώμα μου είναι τεράστιο. 2.800 χιλιόμετρα. Ποτάμι, από τις αρχές του κόσμου σε βλέπουμε να περνάς δίπλα μας, στο βορειά. Τρέχεις γρήγορα προς την Ανατολή και οι δύο είμαστε δυνατοί και βίαιοι. Ο άνθρωπος δεν τολμάει να τα βάλει μαζί μας και ζούμε πάνω από τους νόμους του χρόνου. Έτσι δεν είναι? Δεν είμαστε ήδη? Όχι, Άλπης. Δεν είμαι πάντα έτσι όπως με ξέρετε. Μόνο μπροστά σας είμαι άγριος και δυνατός. Πηδώ επικίνδυνα και παρασύρω οτιδήποτε βρίσκω στον δρόμο μου. Όμως μετά, όταν στρίβω σε μια αγωνία και εσείς δεν με βλέπετε πια, γίνομαι σιγανός, ήρεμος και τρυφερός. Ο άνθρωπος πλησιάζει τις όχθες μου να καλλιεργεί και πλέει στην πλάτη μου. Και ακόμα πιο μακριά γίνομαι ηρεμότατος. Τα νερά μου δεν κουνιούνται και τα 3 μεγάλα χέρια και απέραντα από τα μάτια μου αγκαλιάζουν μυριάδες ζωών και φυτών. Εγώ, ο Ροδοπελέκανος, δεν συμφωνώ. Κανονικά, μένω στο δέλτα σου, αλλά όταν φτάνει το χειμώνας, το κρύο σου δεν υποφέρεται και με διώχνει. Τότε αρχίζει το ταξίδι μου προς την Αφρική. Στο δρόμο μου μαζεύω τα ξαδέλφια μου που μένουν στο δέλτα του Ευρού, στην Βόρεια Ελλάδα, και συνεχίζουμε το ταξίδι μαζί. Μήπως δεν είμαστε όλοι ταξιδιάρικα πουλιά? Όμως υπάρχουν και τα σταθερά και τα περαστικά. Αγαπητέ μου ποταμέ, εσύ είσαι το αίμα που διατρέχει τις φλέβες μου, τις φλέβες της διάσημης Βιέννης. Ο πληθυσμός μου πίνει από σένα, οι δρόμοι μου πλένονται με τα νερά σου. Πώς θα ζούσαμε χωριστά? Πες μου, γιατί φεύγεις συνέχεια? Γιατί δεν μένεις εδώ? Να γίνεις λίμνη και να ζούμε για πάντα μαζί. Βιέννη, πρέπει να ξέρεις ότι δεν είσαι η μοναδική μου πόλη. Έχω κι άλλες, πολλές. Η Ρατισβόνη, η Μπρατισλάβα, η Βουδαπέστη, το Βελιγράδι,
και πολλές άλλες πόλεις και χωριά κάθονται στις όχθες μου και διασχίζονται από μένα. Δεν είσαι τόσο ευπρόσδεκτος, ποτάμι. Θυμήσου όταν ξεχύλισες και με πλημμύρισες χωρίς σεβασμό. Πρατισλάβα μου, μην με κατακρίνεις για τη συμπεριφορά μου εκείνο τον χειμώνα. Ξέρεις πως είμαι πολύ ανεκτικό, αλλά με υπέβαλες σε δύσκολες καταστάσεις. Η μόλυνσή σου ήταν ανυπόφορη και παραφέρθηκα. Εγώ ενώνω τις δύο πόλεις που εσύ χωρίζεις, την Βούδα και την Πέστη. Παλιά, οι δύο πόλεις ήταν μόνο ενωμένες τον χειμώνα, όταν εσύ πάγωνες. Την Άνοιξη, ο πάγος σχιζόταν σε 1000 κομμάτια και έφευγε επιπλέοντας προς την Ανατολή και ο πληθυσμός έπρεπε να περιμένει μέχρι τον επόμενο χειμώνα για να περάσει στην άλλη πόλη. Εγώ συνήθιζα να αναπλέω τα δύσκολα σου νερά διανύοντας μεγάλες αποστάσεις από τον έκφυσινο πόντο, ψάχνοντας να βρω τον έρωτα. Όμως ο άνθρωπος έχτισε φράγματα που κόβουν τον δρόμο μου. Επιπλέον ο ψαράς με ψαρεύει υπερβολικά και η ζωή μου κινδυνεύει σοβαρά. Δεν ψαρεύω υπερβολικά. Εγώ, ο ψαράς, χρειάζομαι να σε ψαρεύω για να πάρω το καβιάρι, το μαύρο χρυσάφι που κρατάς μέσα σου. Το πουλάω και έτσι ζούμε και εγώ και όλη η οικογένειά μου. Κάνω ό,τι μπορώ για να επιζήσω. Και εγώ απειλούμαι. Και εγώ έχω δυσκολίες. Πρέπει να παλεύω στο μέλανα δρυμό για τα νερά μου, τα οποία ο Ρήνος προσπαθεί να μου κλέψει. Τις μέρες που αυτός κερδίζει, τα νερά μου εξαφανίζονται από την επιφάνεια της γης και ρέω στον υπόνομο σαν ένα μαύρο παράλληλο ποτάμι προς την αντίθετη κατεύθυνση, δυτικά. Una noche me perdí y la niebla me envolvió cuando de repente vi algo que a lo lejos se movió. Fui corriendo a aquel lugar, mas nada conseguí, pues la sombra se alejó de mí. Llegado me quedé y me dije quién será. Si es que tercer hombre pues igual, pues miedo no me da. Y la calle recorrí y aún su sombra vi, y tras él con precaución seguí. De la esquina que doblé, la sorpresa me llevé, pues en vez del hombre vi que al correr seguía una mujer. Dije así, no sienta usted temor, déjeme que la acompañe yo. Papá, baru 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 baru, papá, baru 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 baru, papá, baru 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 baru, papá, baru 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 baru. Déjeme que la acompañe. Pues al fin yo le ofrecí, pues al fin yo le ofrecí, pues al fin yo le ofrecí mi amor.
madre. Tanto tiempo diciendo pinícula y ahora le llaman fling.